στις δύσκολες εμπειρίες, που όμως σας έκαναν πολύ πιο δυνατό. Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Πάμε να δούμε τον κύριο Πέτρο Βαλιούλη, διευθυντής παιδοχειρουργικού τμήματος στην Ευρωκλινική. Θα μας μιλήσει για τις κύλες κοιλιακού τυχώματος στην παιδική ηλικία. Και επανερχόμαστε εδώ με τον Μάξιμο Μούρη. Κύλη λέγεται καταρχήν η πάθηση στην οποία ένα ενδοκυλιακό όργανο προβάλλει προς τα έξω μέσα από ένα ευένδοτο σημείο της κοιλιάς. Στα παιδιά οι συνηθέστερες κύλες είναι η βουβονοκύλη, η υδροκύλη και η ομφαλοκύλη. Η βουβονοκύλη είναι η συνηθέστερη κύλη, αφορά ένα ποσοστό 1 έως 2 των νεογνών. Η δημιουργία της έχει σχέση με τη διάπλαση των όρχιων στα αγοράκια. Οι όρχεις δεν διαπλάθονται στη φυσιολογική τους θέση μέσα στο όσχεο, αλλά διαπλάθονται μέσα στην κοιλιά. Και κατά τη διάρκεια της εμβρυϊκής ζωής μεταναστεύουν στη φυσιολογική τους θέση στο όσχειο μέσα από μια επικοινωνία που υπάρχει φυσιολογικά. Αφού διέλθουν οι όρχες και πάνε στη θέση τους, πρέπει αυτή η επικοινωνία να κλείσει. Πολλές φορές δεν κλείνει καθόλου ή κλείνει ατελώς και έτσι δίνει την ευκαιρία να δημιουργηθεί το ευένδοτο σημείο που θα προκαλέσει τη βουβονοκύλη. Πολλές φορές μπορεί μια κύλη να εμφανιστεί με τη γέννηση ή μπορεί να εμφανιστεί και αργότερα. Η βουβονοκύλη έχει μια συχνή επιπλοκή που είναι η περίσφυξη. Μπορεί δηλαδή, εάν αυξηθεί απότομα η πίεση μέσα στην κοιλιά ενός παιδιού και ευνίδια, να περάσει ένα μεγάλο τμήμα κάποιου οργάνου που μπορεί να είναι έντερο ή οθήκη στα κοριτσάκια και να παγιδευτεί μέσα στην κύλη. Γι' αυτό το λόγο συνιστούμε πάντοτε τη διόρθωση της βουβονοκύλης αμέσως μόλις διαγνωστεί. Είτε είναι στην εγνωική, είτε είναι στη βρεφική ηλικία, είτε σε μεγαλύτερη ηλικία. Η διόρθωση γίνεται με χειρουργική επέμβαση, γίνεται σε ημερήσια βάση, δηλαδή δεν χρειάζεται να νοσηλευτεί το παιδί στο νοσοκομείο, γίνεται βέβαια με γενική αναισθησία. Έχει πολύ καλά αποτελέσματα σε έμπειρα χέρια και οι επιπλοκές είναι πολύ σπάνιες. Η υδροκύλη είναι παραπλήσια με τη βουβονοκύλη. Η βασική διαφορά είναι ότι η επικοινωνία αυτή είναι πολύ μικρότερη σε εύρος, με αποτέλεσμα να περνάει μόνο υγρό προς το όσχειο από την κοιλίτσα. Έτσι δεν περνάει κάποιο όργανο που μπορεί να πάθει ζημιά, δεν έχουμε τον κίνδυνο της περίσφυξης και άρα την υδροκύλη μπορούμε να την περιμένουμε, διότι πολλές φορές, εάν την περιμένουμε για 1-1,5 χρόνο, μπορεί να κλείσει από μόνη της και να μην χρειαστεί χειρουργική επέμβαση. Το ίδιο εν πολλοίς συμβαίνει και στην όμφαλοκύλη, που είναι η κύλη που εμφανίζεται στον ομφαλό όταν πέσει ο ομφάλιος λόρος. Ο ομφαλικός δακτύλιος φυσιολογικά πρέπει να κλείσει από μόνος του. Αυτό μερικές φορές δεν γίνεται και παρατηρείται ένα χάσμα που δημιουργεί την ομφαλοκύλη. Στα πρώτα 3-4 χρόνια της ζωής υπάρχει η ευκαιρία να κλείσει από μόνη της. Αν αυτό δεν γίνει, τότε συνιστάται η χειρουργική διόρθωση. Οι κύλες παρουσιάζονται πιο συχνά στα αγόρια, με μια συχνότητα που φτάνει 4 έως 9 φορές συχνότερα στα αγόρια από ό,τι στα κορίτσια. Οι λόγοι που αυξάνουν την ενδοκυλιακή πίεση είναι πολύ συχνές δραστηριότητες των παιδιών και ειδικά των μικρών παιδιών, όπως το κλάμα, ο βήχας, η προσπάθεια να ενεργηθεί το παιδί, ειδικά όταν υπάρχει δυσκολιότητα. Και όταν υπάρχει η προδιάθεση, τότε βοηθούν στην εμφάνιση της βουβονοκύλης. Η σωστή αντιμετώπιση είναι η χειρουργική διόρθωση της βουβονοκύλης και η παρακολούθηση της υδροκύλης και της ομφαλοκύλης μέχρι την ηλικία την προβλεπόμενη και εάν δεν περάσουν, στη συνέχεια η διόρθωση τους χειρουργική. Μάξιμε, εσύ είσαι αγχωτικός